Γεια σας, είμαι η Ντέμπη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω ζωγραφική με στένσιλ, με χριστουγεννιάτικο θέμα. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Τα προϊόντα όλα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και πάμε να ξεκινήσουμε. Μου δόθηκε αυτό εδώ το κουτί και σκεφτόμουν τι να κάνω και είπα να το κάνω χριστουγεννιάτικο. Θα ανακατέψω λοιπόν Εδιμβούργο με Βερολίνο. Λίγο λίγο περισσότερο Εδιμβούργο. Εγώ το κάνω στο μάτι, εσείς θα κάνετε ό,τι απόχρωση σας ενδιαφέρει και σας αρέσει. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά και θα προσθέσω και λίγο Μίνσκ, το οποίο είναι ένα πετρόλ χρώμα, σκούρο, σχεδόν κυπαρισί. Τα ανακατεύω όλα πολύ καλά και βάφω το πάνω μέρος του κουτιού ένα πέρασμα, μια στρώση είναι αρκετή και το εσωτερικό του. Τα αφήνω να στεγνώσουν πάρα πολύ καλά. Έχω επιλέξει δύο διαφορετικά στένσιλ για το επάνω μέρος του κουτιού. Το συγκεκριμένο στένσιλ είναι, υποτίθεται, συνεχόμενα δεντράκια, τα οποία καθρεφτίζονται από την κάτω μεριά. Οπότε φανταστείτε ένα τοπίο, το οποίο έχει έλατα, τα οποία βρίσκονται κάπου σε μια λίμνη, δεν ξέρω, και καθρεφτίζονται από την κάτω μεριά. Πάντα ξεκινάω με σκούρο χρώμα, έτσι ώστε να έχω ένα σημάδι το πώς πρέπει να συνεχίσω. Αυτό το κάνω είτε με καφέ είτε με μαύρο χρώμα. Εδώ χρησιμοποιώ το μαύρο γιατί το σκηνικό μου είναι νυχτερινό. Οπότε θα κάνω με μαύρο χρώμα και θα γεμίσω το στένσιλ μου. Δεν χρειάζεται να περιμένετε πολλή ώρα για να στεγνώσει, γιατί η ποσότητα που χρησιμοποιείτε με το συγκεκριμένο πινέλο σταμπαδόρο είναι πάρα πολύ μικρή και πάρα πολύ λεπτή η στρώση, οπότε στεγνώνει μέσα σε δευτερόλεπτα. Προσθέτω και άλλα δεντράκια, δεξιά και αριστερά, για να γεμίσει το κουτί μου, επειδή είναι μεγάλο, το δικό σας μπορεί να είναι μικρότερο. Και τώρα θα βάλω τα ελαφάκια μου, τα οποία και αυτά θα τα χρωματίσω πρώτα με μαύρο. Εννοείται πως δεν θα παραμείνουν μαύρα, αλλά θέλω κάπου να μπορώ να πατήσω το αρχικό μου σχέδιο. Τώρα είναι ελαφάκια ή είναι τάρανδοι. Δεν ξέρω, τα δικά μου ελαφάκια πάντως πετάνε. Δεν ξέρω για τα δικά σας. Και το φεγγάρι και θα προσθέσω και μερικά αστεράκια. Να ξέρετε, όταν θέλετε να ζωγραφίσετε με στένσιλ, αυτό πρέπει να είναι το πρώτο σας βήμα, δηλαδή να έχετε ένα προσχέδιο του πώς θέλετε να τοποθετήσετε και να χρωματίσετε αργότερα το στένσιλ σας. Τώρα λοιπόν θα πάρω το λευκό μου, τη Βιέννη, για να αρχίζω να φωτίζω σε ορισμένα σημεία τα δέντρα μου. Υπολογίζω ότι το φεγγάρι φωτίζει τις κορυφές των δέντρων, οπότε φωτίζω σε εκείνα τα σημεία. Επιμένω ότι πρέπει να χρησιμοποιείτε ελάχιστη ποσότητα χρώματος, καλύτερα να χρειάζεται να προσθέτετε παρά να αφαιρείτε. Όλες οι κορυφές φωτίζονται, άλλες περισσότερο, άλλες λιγότερο. Εξαρτάται από το πόσο κοντά ή από το πώς φωτίζει το φεγγάρι. Η αντανάκλαση λογικά πρέπει να φωτίζει από την αντίθετη πλευρά. Τώρα θα πάρω το Μίνσκ και θα χρωματίσω τα δέντρα μου.
όχι όλα, γιατί είπαμε ότι είναι νυχτερινό τοπίο, δεν θέλω να έχουν πάρα πολύ χρώμα. Δουλεύω ταυτόχρονα με το Μίνσκ και με τη Βιέννη, δηλαδή με το πετρόλ μου, το κυπαρισί μου και με το λευκό μου, έτσι ώστε στο σημείο που ενώνονται τα δύο χρώματα να ανακατεύεται πάρα πολύ όμορφα το λευκό με το πετρόλ. Επαναλάβετε όσες φορές χρειαστεί μέχρι να σας αρέσει το αποτέλεσμα. Μετακινώ το stencil έτσι ώστε να μπορώ να δουλέψω και το κάτω μέρος των δέντρων. Τονίζω πάλι με το λευκό. Εάν σε κάποια σημεία σας φαίνεται ότι είναι υπερβολικά φωτεινό το λευκό, μπορείτε να το σβήσετε με το μαύρο. Μια νοητή γραμμή είναι το σημείο που ξεκινάει ο αντικατοπτρισμός. Τώρα λοιπόν πάμε να χρωματίσουμε τα ελαφάκια μας. Το ελαφάκι θέλω το συγκεκριμένο να φαίνεται ότι είναι μπροστά από τα δέντρα, οπότε θα χρωματίσω και τις κορυφές που φαίνονται πάνω του. Πάλι φωτίζω. Παίζει ρόλο πού βρίσκεται το φεγγάρι και πού φωτίζει, ξανά. Φωτίζω λοιπόν τη μία άκρη. Θα χρησιμοποιήσω τη λισαβόνα για να χρωματίσω το υπόλοιπο ελαφάκι. Μην ξεχνάτε όταν παίρνετε χρώμα να φερείτε πάνω σε χαρτί για να μην έχετε υπερβολικό χρώμα, γιατί σε αυτή την περίπτωση το πιθανότερο είναι το χρώμα να πάει κάτω από το stencil και να τα πασαλείψει όλα. Και εδώ, όπως και πριν, δουλεύω ταυτόχρονα το λευκό, απλά αυτή τη φορά με τη λισαβόνα. Γιατί θέλω να ενσωματώνονται όμορφα τα χρώματα μεταξύ τους. Οπότε τα δουλεύω ταυτόχρονα. Εναλλάξ μία το ένα, μία το άλλο. Και φωτίζετε όσο περισσότερο θέλετε ή όσο λιγότερο θέλετε. Αυτό είναι καθαρά θέμα γούστου. Το κάτω μέρος του ελαφιού δεν φωτίζει, άρα πρέπει να το σκοτεινιάσω και εδώ θα χρησιμοποιήσω το μαύρο. Θα δουλέψω λίγο ακόμα με τη λισαβόνα και είναι έτοιμο το ελάφι, το ένα. Πάμε να φτιάξουμε το δεύτερο. Και ξανά το ίδιο. Φωτίζω με το λευκό. Και με τη λισαβόνα χρωματίζω το υπόλοιπο ελάφι. Ξαναπαίρνω το λευκό έτσι ώστε να ενσωματώσω καλύτερα τα χρώματα και να το κάνω πιο έντονο, γιατί είναι πιο κοντά στο φεγγάρι αυτό το ελάφι, και ενσωματώνω και πάλι το ένα χρώμα μέσα στο άλλο. Και φυσικά σκουραίνω την κάτω πλευρά, γιατί εκεί δεν φωτίζει το φεγγάρι. Και είναι έτοιμο και το δεύτερο ελαφάκι μας. Πάμε να φτιάξουμε το φεγγάρι. Λευκό. Λίγο λισαβόνα, πολύ λίγο. Και λίγο μαύρο. Ίσα ίσα να κάνει μια σκιά στο πάνω μέρος.
Το καλό είναι, όταν ζωγραφίζετε με stencil, ότι έχετε το περιθώριο να δουλεύετε πάρα πολλή ώρα και να προσθέτετε συνέχεια πράγματα. Είναι καθαρά θέμα φαντασίας και πόσο χρωματιστό ή μη το θέλετε. Αρκεί να θυμάστε πού πρέπει να μπαίνει το φως και πού πρέπει να μπαίνει η σκιά. Μερικά αστεράκια. Μερικές λεπτομέρειες ακόμα με το λευκό. Πιτσιλιές. Νομίζω ότι επιβάλλεται εδώ. Είναι χριστουγεννιάτικο χιονισμένο τοπίο. Και ειδού το αποτέλεσμα. Αφήνουμε να στεγνώσει και πάμε να φτιάξουμε τα πλαϊνά. Για τα πλαϊνά θα τα βάψω όλα με λισαβόνα. Βλέπετε ότι ένα χέρι είναι υπεραρκετό, δεν χρειάζεται να περάσετε δεύτερη φορά το χρώμα. Θα βοηθήσω με το σταμπαδωράκι μου να φτιάξω το γύρω-γύρω από την πάνω επιφάνεια, έτσι ώστε να ταιριάξει το γύρω-γύρω με το πάνω. Κάνω σκίαση στην ουσία, νομίζω, έτσι λέγεται. Δεν μπορώ να σας το πω με σιγουριά όμως. Απλά θέλω να ταιριάξει όλο το σύνολο μεταξύ του. Και θα κάνω ρόμβους με δουβλίνο αυτή τη φορά, γιατί είναι πιο φωτεινό, όχι με Μίνσκ που είναι πιο κυπαρισί. Γεμίζω λοιπόν όλο το stencil. Και τώρα θα κάνω σκίαση. Με λευκό πρώτα. Δουλεύω λίγο το λευκό, προσθέτω ξανά. Να ξέρετε ότι στην πρώτη στρώση, στο πρώτο χέρι που γεμίζουμε το stencil, δεν μας νοιάζει να έχει και πολύ καλή κάλυψη, γιατί εδώ βλέπετε ότι το ξαναχρησιμοποιώ το χρώμα. Οπότε, στο δεύτερο πέρασμα γεμίζει όπως πρέπει. Δουλεύω λοιπόν ένα λάξ, το λευκό με το δουβλίνο. Λίγο μαύρο, γιατί πάντα δίνει βάθος. Και αν δεν σβήνει όμορφα, βοηθάμε ξανά με το δουβλίνο. Τρίβω με ένα γυαλόχαρτο για να φαίνεται παλιό, να κάνει αυτές τις γραμμές. Περνάω βερνίκι σε όλη την επιφάνεια. Είναι ένα βερνίκι, θα το βρείτε και αυτό κάτω στην περιγραφή, είναι το καινούριο με βερνίκι, το οποίο είναι ματ 10 με 20%, που σημαίνει ότι δεν είναι τελείως ματ. Έχει μια σατινέ υφή. Βλέπετε πώς ζωντανεύει το χρώμα όταν περάσετε το βερνίκι. Να ξέρετε γενικά ότι τα χρώματα κυμολία ζωντανεύουν με το βερνίκι και το κερί. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!